έκπληξη. Για πες. Γεια σου Μαρία, Σαρμπέλ, το τραγούδι της Ελλάδας. Δύσκολο, ωραίο, αλλά δύσκολο. Πότε ήταν? 2007, 7η θέση. Ήταν από τις Eurovision που είχα δει, να σου πω. Και εγώ την είχα δει τότε, τη Eurovision. Ο Σαρμπέλ ήταν καταπληκτικός. Γεια σου Μαρία, Μαράκι, Μαριό. Θανάση μου, το τραγούδι αυτό θέλει ενέργεια, πολύ. Θέλει να τα απολαύσεις και να περάσεις τέλεια πάνω στη σκηνή. Όσο θυμάμαι, κίνηση. Ναι, όσο θυμάμαι, αγαπημένη μου coach, λίγο ρεφρέν, shake it up, baby go. Γεια σου, Μαρία. Τασία, Λουκία, Μαρία. Τόσες είναι. Ωραίο είναι το τραγούδι. Πιστεύω ότι θα επιχειρήσουμε, και μιλάω για μένα, όχι για την κυρία, να το πούμε. Να επιχειρήσουμε το χορέψουμε σαν το Σαρμπέλ, κομματάκι δύσκολο, γιατί ήταν μοναδικό σε αυτό που έκανε. Αλλά νομίζω ότι αξίζει τον κόπο και είμαστε... Έτοιμοι! Είστε έτοιμοι να τα σαρώσετε όλα? Πανέτοιμοι. Έχουμε πάρει σκούπα και φαράσει κανονικά. Δεν θα μείνει τίποτα όρθιο. Ερχόμαστε. Θέλω να δώσετε ένα μήνυμα σε όλους τους Ευρωπαίους που μας βλέπουν αυτή τη στιγμή. Γεια σου Μαρία, γεια σου Σοφία, γεια σου Τασία, γεια σου Λουκία, γεια σε όλες τις πολύ ωραίες γυναίκες, γεια σε όλο τον κόσμο. Εδώ είμαστε, σας περιμένουμε. Στηρίξτε μας. Πώς σας φαίνεται η θέση που κληρωθήκατε? Θεή. Πάρα πολύ καλή θέση που κληρωθήκαμε. Εντάξει. Είμαστε ενθουσιασμένοι και πάμε για την Eurovision. Υποδεχτείτε στη σκηνή του Just the Two of Us το Θανάση και τη Φέη. Θανάσης και η Φέη στα γλυκό. Μπράβο. Τι μου έτυχε, Νίκο μου. Προσπάθησες να κουνηθείς. Περίμενα κούνημα Σαρμπέλ που θα έχουμε σε πολύ λίγο στο Τζαζ. Θα έχουμε Σαρμπέλ σήμερα μαζί μας. Το έκανα βέρτι. Θα μας πει ο Σαρμπέλ πώς του φάνηκες εδώ. Λοιπόν, Φέη, ομολογώ ότι στο αγγλικό δεν το περίμενα. Μπράβο. Ούτε εγώ το περίμενα. Πρώτη φορά που τραγουδάω στα αγγλικά, ξέρεις τώρα. Που σου βάζουμε μόνο αγγλικά. Μην δίνεις ιδέες τώρα, σε παρακαλώ. Λοιπόν, σε παρακαλώ. Ξεκινά από τον Γιώργο. Γιώργο. Ναι, πολύ. Ο Θανάση μου. Γεια σου, Γιώργο. Καλησπέρα. Λέμε για την Καλομήρα, ούτε από το Θανάση έχει περάσει μέρα από πάνω του. Ναι. Πόσα χρόνια τον ξέρουμε, είναι ο ίδιος. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Εντάξει, ήταν πολύ ευχάριστο, πολύ ένθερμο. Εντάξει, ήταν δύσκολα τα αγγλικά για μένα. Φωνητικά ήταν ασταθές, αλλά ήταν μια πολύ ωραία προσπάθεια. Πολύ
ευχάριστο. Νομίζω ήταν η χαρά του 15 Αύγουστου. Η Μαρία στα χαίρονται τώρα όλες αυτές που γιορτάζουν να το ακούνε. Φέη μου, και εσύ ήσουν για πρώτη φορά σε ένα ρεπερτόριο το οποίο δεν έχεις ακουμπήσει. Ήταν μια πολύ ευχάριστη νότα, να το πούμε έτσι. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ, Γιώργο. Ήταν όντως ευχάριστη νότα, αλλά λίγο μακριά από το τραγούδι. Δηλαδή, ειδικά το κουπλεύρε, παιδιά. Προσπάθησε όμως τα μάτια μου. Δεν θα με αφήνει να τελειώσει ποτέ. Όχι, όχι. Αυτό δεν αφήνει να τελειώσει ποτέ. Μόλι αυτό το πρόβλημα. Είπα εγώ ότι δεν προσπάθησε. Είπα εγώ ότι δεν προσπάθησε. Όλο με μαλώνει. Όλο με μαλώνει. Μάλιστα. Δεν είπα εγώ ότι δεν προσπάθησε. Προσπαθήσαν πάρα πολύ. Αλλά βέβαια, εκτός από τα αγγλικά που ήταν λίγο περίεργα, και εντάξει, δεν είναι δουλειά του καθενός να ξέρει άπτεστα αγγλικά, δεν ήταν και στο ρυθμό πολλές φορές. Πήγε να γίνει μια διφωνία η οποία έγινε, δεν έγινε, δεν κατάλαβα. Έγινε διφωνία. Έγινε. Δεν ξέρω. Εγώ νομίζω ότι έγινε, αλλά εντάξει τώρα. Και εγώ έτσι νομίζω. Και εγώ έτσι στα ακουστικά νόμιζα, μου έτσι νομίζω. Μετά δεν σιγουρεύτηκα. Υπήρχε μια αστάθεια γενικότερη. Υπήρχε ένα κέφι, αλλά βρε παιδιά μου, ούτε στο φινάλε, ας πούμε, στο φινάλε το χέρι σηκώθηκε σε άλλο. Δέστε το μετά. Ναι. Σηκώθηκε σε άλλο τέμπο. Είναι μπαμ, τάπ. Όχι, η αλήθεια είναι ότι στο τέλος δεν είπαμε γεια σου Μαρία. Ήταν μια παράληψη αυτή, αλλά οκ. Okay. Ναι. Στα μάτια μου όμως πήραμε την άκρη του ματιού μου και λέω σήμερα θα μας κάνει μια κριτική, δηλαδή πραγματικά θα είναι κρέμα η κριτική. Έτσι το πήρα, έτσι φαντάστηκα ναι, δηλαδή. Να σου πω, λέγατε το γεια σου Μαρία στο φινάλι και δεν το είπατε. Εγώ το είπα. Ναι. Εγώ δεν το είπα, δεν το είπες και ήσουν εκτός και έφυγες. Όχι, δεν το είπα γιατί δεν πειράζει, τώρα συμβαίνουν αυτά. Το έδειξε. Έτσι, γεια σου Μαρία. Έδειχνα τη Μαρία κάτω, κάποια Μαρία υπάρχει. Το νέο είναι, περίμενε ο Θανάσης κριτική κρέμα. Εγώ δεν θα με αφήσει μόνο. Ξινόγαλο είναι κρυφό. Εγώ δεν ξαναλέω τίποτα. Εγώ δεν ξαναλέω τίποτα. Δεν με αφήσει. Με μένα τα έχει βάλει. Όποτε μιλάω, λέει συνέχεια ναι, αλλά προσπαθήσανε. Ναι, αλλά ξινόγαλα. Ξινόγαλα βγήκε το κρέμα. Δεν είναι δυνατόν. Λοιπόν, φάνηκε αυτή η αστάθεια που και εσύ την κατάλαβε. Δεν ήταν από τις καλύτερες. Αστάθεια, δεν είπα στο τέλος του γεια σου Μαρία. Αυτό δεν είναι αστάθεια. Για να το λες έτσι είναι. Τι είναι αστάθεια. Αστάθεια. Εγώ τι εννοώ αστάθεια. Αστάθεια εννοώ ότι. Και το χάνει. Αυτό είναι φάλσο. Αυτό είναι φάλσο. Αστάθεια αυτό υπήρχε. Δεν είπε μία λέξη. Θεωρώ ότι είναι παράληψη. Όχι αστάθεια. Ναι, ωραία. Κατάλαβες πώς ωραία. Υπήρξε λοιπόν μία χοντρή παράληψη έτσι, η οποία οδήγησε και σε αστάθεια. Έλει. Με αυτό να φεύγει εκτός ρυθμού και. Αυτά από μένα. Okay. Ναι. Okay. Φεύγω από την αστάθεια και πάω στην απάθειά μου. Λοιπόν, άκου, μην το βάζει κάτω. Θα μας τα λύσει όλα η Κέτη. Κέτη, πες μου. Γεια σας, είχε αστάθεια ή όχι. Γεια και σας. Βέβαια θα το βάλει κάτω. Εμένα ο Θανάσης μου αρέσει, προσπαθεί. Και αυτό που άκουσα σήμερα από έναν άνθρωπο ο οποίος τραγουδάει λαϊκά πράγματα, το έχει και τραγουδάει μια χαρά. Είμαστε στο 11ο live και ο Θανάσης λέει «Γεια σου Μαρία» και το λέει μια χαρά, άσχετα από τα αγγλικά. Τι είπα να πει, αξιοπρεπέστατο ήτανε. Ήτανε ωραίος, δεν φάλτσαρε. Ήτανε βατό αυτό που άκουσα. Δεν με ενόχλησε κάτι στα αυτιά μου και μου άρεσε πάρα πολύ. Και λέω, κοίτα τώρα το Θανάση. Κοίτα που λέει μπράβο, «Γεια σου ρε, Μαρία, Θανάση». Μπράβο. Όχι, ότι μου άρεσε, μου άρεσε. Μου άρεσε. Ωραία, μπορώ πολύ. Να πω κάτι. Φυσικά, άμα, γιατί σου απαγορεύουμε. Ούτε εμείς δεν περιμένουμε να το πούμε, να σας πω την αλήθεια. Δηλαδή. Και νομίζω ότι το είπαμε επαρκώς, αξιοπρεπώς. Ευχάριστο. Και όμορφα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα εγώ θα νομίζω... δούμε τα βίντεο, θα δούμε και τις λεπτομέρειες. Εγώ νομίζω, Βίκυ, ότι ο Θανάσης το χάρηκε. Είναι δεκτή, δεν το συζητάμε και επικοδομητή. Εγώ πάντως τον Θανάση τον χαίρομαι κάθε φορά, θέλω να σου πω. Μου φαίνεται άδικο να σχολιάζουμε την προφορά. Σταμάτα, χαζέ. Μου κάνει ζήλιες το αγόρι από πάνω. Συμφωνώ. Τι νομίζω να κάνω. Πρέπει να σχολιάζουμε τη διάθεση και την ενέργεια. Ναι ρε παιδάκι μου τώρα, σιγά. Ήταν μια φιλότιμη προσπάθεια αυτή που έκανες, Θανάση μου. Δεν μπορούσα να σε φανταστώ να λυκνίζεσαι όπως ο Σαρμπέλ. Είναι πολύ κόντρα σε σένα. Μα δεν μπορώ κιόλας. Δηλαδή, και να θέλω να το κάνω, δεν μπορώ να το κάνω. Είναι κόντρα, είναι κόντρα. Μήπως το σακάκι λίγο τον ενοχλεί που έχει τόσα στράσεις και αυτό, αυτό, το βγάλω, τον δηλαδή, άκουσα. Φουλάρι. Έσκασα με αυτό. Σου φαίνεται λίγο πιο εναλλακτικό. Έσκασα, Νίκο μου, έσκασα. Μιλάει συνέχεια, δεν αφήνει κανένα να μιλήσει. Σήμερα ήταν στη Ζαρίφη και έλεγε πόσο καταλαβαίνει τα σχόλιά μας. Ο γλυκός μου, ο γλυκός μου. Εγώ θέλω να σας δω, γιατί λέτε τέτοια, να δω τι θα βάλετε σαν
βαθμό. Εκόψτε τώρα, κόψτε. Δεν τον κόβω, τώρα κόψτε. Ωραία. Από το 3 μέχρι το 12. Να του δω. Τι θα βάλουν σε όλου 12, γιατί σε όλου έχουν πει πάρα πολύ καλά. Θα δούμε, για να υπομονούμε και εμεί το τέλο τη βραδιά. Για να κάνουν τι καλέ και μετά να βάλουν τα καλά. Ένα να βάλουμε και να γίνουν κακέ όλε. Λοιπόν, μισό λεπτό να βάλω τα πράγματα στη θέση. Αρχικά είμαστε καλέ, δεν τι κάνουμε. Πρώτον. Δεύτερον. Ο κάθε ζευγάρι το αξιολογούμε. Σύμφωνα. Δεν μ' αφήνω να το πιάσω, ρε παιδί. Αφήστε τον. Γιατί κουκλώκι. Σύμφωνα με αυτό. Τώρα μα ασκόψει ο Νίκο, μην παραπονιέστε όμω. Με συγχωρείτε. Ακριβώς. Εγώ λέω να στείλω την Κατερίνα Βίκη για να ασχοληθούμε με ένα άλλο θέμα. Να στείλω στην Κατερίνα. Το Θανάση με τη Φέη. Για να σα πω. Ναι. Ήταν μια πολύ φιλότιμη προσπάθεια, παιδάκι. Ωραία. Πηγαίνετε στην Κατερίνα, παιδιά. Μπράβο. Λοιπόν, και θέλω να μας ευχαριστούμε πολύ. Πηγαίνετε στην Κατερίνα.